479 π.Χ. Έναν χρόνο μετά τις Θερμοπύλες και τη Σαλαμίνα, η Ελλάδα στέκεται και πάλι μπροστά σε μια κρίσιμη απόφαση. Ο Ξέρξης έχει επιστρέψει στην Ανατολή, μα αφήνει πίσω το Μαρδόνιο, έναν από τους πιο ικανούς στρατηγούς του, με στρατό που συνδυάζει πεζικό, ιππικό, τοξότες από κάθε γωνιά της αυτοκρατορίας. Απέναντί του υψώνεται η Ελληνική Συμμαχία, υπό την αρχηγία του Σπαρτιάτη Παυσανία. Σπάρτη και Αθήνα συμπορεύονται με Κόρινθο, Μέγαρα, Πλατεές και δεκάδες άλλες πόλεις. Στην πεδιάδα των πλατεών, ανάμεσα σε λόφους και ποτάμια, θα συγκρουστούν δύο κόσμοι. Οι Πέρσες με την αριθμητική τους υπεροχή και το ισχυρό τους ιππικό, οι Έλληνες με την πειθαρχία της φάλαγγας και την αποφασιστικότητα μιας ελευθερίας που δεν διαπραγματεύεται. Τι δεν θα είναι απλώς μια μάχη για έδαφος ή για λάφυρα. Θα είναι η ευκαιρία της Ελλάδας να απαντήσει για τα δεινά του περασμένου χρόνου, να σηκωθεί ξανά, όχι ως άθροισμα πόλεων, αλλά ως ένα ενιαίο σώμα. Απάντηση θα είναι εκδίκηση, όχι τυφλή, όχι άναρχη, αλλά ψύχρεμη, σκληρή και αποφασιστική. Η εκδίκηση ενός λαού που αρνείται να λυγίσει και ενός κόσμου που δεν θα επιτρέψει να το σκλαβώσουν. Εκεί, στις πλατείες. Οι Πέρσες παρατάσσουν έναν τεράστιο στρατό. Ο Ηρόδοτος μιλά για περίπου 300.000 άνδρες, αν και οι σύγχρονοι ιστορικοί υπολογίζουν τον αριθμό πιο κοντά στις 120.000. Ήταν μια πολυεθνική δύναμη. Μύδοι, Πέρσες, Βαβυλώνοι, Αιγύπτιοι, Ινδοί, με καμήλες, ακόμη και Έλληνες από τη Θεσσαλία, τη Βεωτία και τη Μακεδονία, που είχαν συμμαχίσει με το Μαρδόνιο, σαν ένα μοσαϊκό λαών κάτω από τα λάβαρα της αυτοκρατορίας. Απέναντί τους, η Ελληνική Συμμαχία ήταν η μεγαλύτερη που είχε συγκεντρωθεί ποτέ. Υπολογίζεται στους 100 με 110.000 άνδρες. Οι Σπαρτιάτες παρατάχθηκαν με 5.000 οπλίτες, βαριά οπλισμένους, και δίπλα τους 35.000 ήλωτες που λειτουργούσαν ως υπασπιστές και βοηθητικοί. Οι Αθηναίοι έφεραν περίπου 8.000 οπλίτες, με την εμπειρία που είχαν αποκτήσει στο Μαραθώνα και τη Σαλαμίνα. Οι Κορίνθιοι πρόσφεραν 5.000 άνδρες, οι Μεγαρείς 3.000 και δεκάδες μικρότερες πόλεις από τις Πλατεές μέχρι και την Αίγινα προσέφεραν τις δικές τους δυνάμεις, καθεμία με τη δική της σημαία και με τη δική της περηφάνεια. Ήταν ένας κατάλογος τιμής. Κάθε πόλη, μικρή ή μεγάλη, έστελνε τα παιδιά της σε μία μάχη που δεν θα ήταν απλώς για γη και πλούτη, αλλά για την ίδια την ύπαρξη της Ελλάδας. Η μάχη ξεδιπλώνεται σε μια ανοιχτή πεδιάδα κοντά στα νερά του ποταμού Ασοπού. Εκεί ο Μαρδόνιος έχει το πλεονέκτημα του χώρου. Στηρίζεται στο ισχυρό περσικό ιππικό, ικανό να εφορμά και να διαλύει γραμμές, και στα πολυάριθμα ελαφρά στρατεύματά του, γεμάτα τοξότες που μπορούν να βρέξουν τον ουρανό με βέλη. Απέναντί του οι Έλληνες δεν έχουν ούτε τα ίδια άλογα, ούτε τον ίδιο αριθμό. Έχουν όμως το όπλο που τους έκανε θρύλο, τη φάλαγγα των οπλιτών. Βαριές ασπίδες, μακριά δώρατα, σώμα με σώμα δίπλα. Ένας τείχος από σίδερο και πειθαρχία. Ο Παυσανίας γνωρίζει ότι δεν μπορεί να νικήσει σε κούρσα ταχύτητας, ούτε σε καταιγισμό βελών. Σχεδιάζει λοιπόν να σύρει τον εχθρό εκεί που οι Έλληνες έχουν το πλεονέκτημα, στη μάχη σώμα με σώμα, σε σύγκρουση όπου η φάλαγγα είναι αίτητη. Η στρατηγική του το κάνει ξεκάθαρο: να κρατήσει, να αντέξει και να υποχωρήσει, ώστε οι Πέρσες να πλησιάσουν τόσο κοντά και οι δυνάμεις τους να χάσουν το πλεονέκτημα. Ο Παυσανίας, πριν ξεκινήσει η μάχη, προσέφερε θυσία στους θεούς, αλλά τα σημάδια ήταν αρνητικά. Μόνο όταν οι Πέρσες ξεκίνησαν την επίθεση, η θυσία βγήκε ευνοϊκή. Η μάχη όμως δεν αρχίζει αμέσως. Στην αρχή είναι ένα παιχνίδι υπομονής και τακτικής. Ο Μαρδόνιος γνωρίζει ότι δεν συμφέρει να εμπλακεί απευθείας στη φάλαγγα. Έτσι ρίχνει το ισχυρότερο του όπλο, το ιππικό. Τα περσικά άλογα αρμούν στις ελληνικές γραμμές, εκτοξεύουν σύννεφα από βέλη, κόβουν τους δρόμους ανεφοδιασμού και τρομοκρατούν τους βοηθητικούς. Σε μια ευνηδιαστική επιδρομή πέφτει νεκρός ο Σπαρτιάτης στρατηγός Αμφικράτης, η πρώτη βαριά απώλεια των Ελλήνων. Οι Έλληνες αναγκάζονται να μετακινηθούν. Δεν είναι φύγοι, είναι στρατηγικοί για να αποφύγουν το περσικό ιππικό. Υποχωρούν ελαφρά προς τον Κιθερώνα, σε ένα έδαφος πιο σπασμένο, πιο δύσκολο για τα άλογα. Οι γραμμές τους αλλάζουν θέσεις. Οι
Οι πόλεις κράτη ανασχηματίζονται. Οι αρχηγοί ψάχνουν το έδαφος που θα δώσει πλεονέκτημα στη φάλαγγα. Η μάχη μοιάζει σαν να μην ξεκινά ποτέ. Μέρες περνούν με μικροσυγκρούσεις, κινήσεις, αντεπιθέσεις σε μια παρτίδα σκακιού σε κολοσιαία κλίμακα, όπου κάθε κίνηση μπορεί να κρίνει την τύχη της Ελλάδας. Ο Μαρδόνιος, βλέποντας τις ελληνικές γραμμές να μετακινούνται προς τον Κιθερώνα, πιστεύει πως υποχωρούν φοβισμένοι. Το λάθος του είναι μοιραίο, δίνει τη διαταγή για γενική επίθεση, βέβαιος ότι η μάχη έχει ήδη κριθεί. Οι Σπαρτιάτες, αντί να τρέξουν πανικόβλητοι, στρέφονται με πειθαρχία. Σε απόλυτη σιωπή τα δώρατα κατεβαίνουν και οι ασπίδες ενώνονται. Η φάλαγγα υψώνεται σαν ατσάλινος τείχος. Η σύγκρουση είναι εκοφαντική. Το περσικό ιππικό ορμά και τα βέλη πέφτουν σαν βροχή. Αλλά οι Έλληνες μένουν αγκλόνητοι. Στο κέντρο, ο ίδιος ο Μαρδόνιος, έφυπος, ξεχωρίζει. Ο στρατηγός δεν παρακολουθεί από μακριά. Πολεμά στην πρώτη γραμμή, θέλοντας να εμπνεύσει το στρατό του. Όμως η φάλαγγα δεν γνωρίζει φόβο. Ένας Σπαρτιάτης οπλίτης, μέσα στο χαμό, σηκώνει το δώρατό του και το εκτοξεύει. Η αιχμή βρίσκει τον Μαρδόνιο. Ο στρατηγός σωριάζεται από το άλογο του. Το σοκ είναι τεράστιο. Ο άνδρας που ηγείται της εκστρατείας, ο τελευταίος τηλοβάτης του Ξέρξη στην Ελλάδα, πέφτει στο χώμα σαν απλός θνητός. Το κλίμα αλλάζει αμέσως. Οι Πέρσες που πριν από λίγο μάχονταν με ορμή βλέπουν τον αρχηγό τους νεκρό. Ο πανικός απλώνεται. Οι γραμμές τους καταρρέουν. Η αριθμητική περιοχή χάνεται μέσα σε χάος και φόβο. Οι Έλληνες με κραυγές νίκης πιέζουν μπροστά. Η στιγμή που άλλαξε τη μάχη είχε έρθει με το θάνατο του Μαρδόνιου. Η μοίρα της περσικής εκστρατείας είχε σφραγιστεί. Οι Έλληνες, σαν ελαττήριο, επιτέλους απελευθερώνουν όλη τους τη δύναμη. Η αντεπίθεση ξεσπάσαν καταιγίδα. Οι φάλαγγες προχωρούν αργά αλλά ασταμάτητα. Δώρατα κατεβαίνουν, ασπίδες συγκρούονται και το χάλκινο τείχος σαρώνει τις περσικές γραμμές. Οι Πέρσες, βλέποντας το Μαρδόνιο νεκρό, χάνουν κάθε συνοχή. Οι κραυγές διαταγών δεν ακούγονται μέσα στον πανικό. Η πειθαρχία εξαφανίζεται. Ένα στράτευμα που πριν λίγες ώρες έμοιαζε αίτητο, τώρα γίνεται μάζα από άνδρες που τρέχουν να σωθούν. Καταφεύγουν στο στρατόπεδό τους, οχυρωμένο με ξύλινο τείχος. Από μακριά μοιάζει με κάστρο, από κοντά με παγίδα. Οι Έλληνες δεν σταματούν. Οι Σπαρτιάτες με τους κόκκινους μανδύες τους και οι Αθηναίοι με τα αττικά κράνη ρίχνονται πάνω στο τείχος. Το σύουν με τα δώρατα και τις ασπίδες τους. Το πυρπολούν και το κρεμίζουν. Η μάχη σώμα με σώμα μέσα στο στρατόπεδο είναι λυσαλέα. Ο Έλληνας οπλίτης με το βάρος του χαλκού σαρώνει τους πανικόβλητους Πέρσες. Οι σκηνές καίγονται, τα λάφυρα πέφτουν και οι φωνές σβήνουν. Ο περσικός στρατός που είχε παρουσιαστεί σαν ασταμάτητη δύναμη διαλύεται. Ο Ηρόδοτος αναφέρει 257.000 νεκρούς Πέρσες, προφανώς ένας υπερβολικός αριθμός. Οι σύγχρονοι ιστορικοί μιλούν για 50 με 70.000 απώλειες. Οι Έλληνες έχασαν περίπου 10.000 άνδρες. Ήταν μία από τις πιο καταστροφικές ήττες της Περσικής Αυτοκρατορίας. Η μάχη των Πλατεών έβαλε τέλος στην περσική εισβολή στην Ελλάδα. Την ίδια ημέρα, σύμφωνα με τις παραδόσεις, ο ελληνικός στόλος νίκησε τους Πέρσες στη Μικάλη της Ιωνίας. Με τις νίκες αυτές, η Ελλάδα όχι μόνο σώζεται, αλλά παίρνει και το αίμα της πίσω. Οι Πλατεές συμβολίζουν την εκδίκηση για τη θυσία των Θερμοπυλών και την καταστροφή της Αθήνας. Ήταν η πρώτη μεγάλη ενωμένη νίκη των Ελλήνων σε ξηρά και θάλασσα. Από εκεί ξεκινά ο χρυσός αιώνας της Ελλάδας. Η ιδέα ότι οι ελεύθεροι πολίτες μπορούσαν να αντισταθούν σε μια παγκόσμια αυτοκρατορία ρίζωσε για πάντα στη μνήμη της ιστορίας και οι ίδιοι οι Έλληνες δεν άφησαν τη μνήμη να σβήσει. Μετά τη μάχη προσέφεραν το 1/10 των λαφύρων στους θεούς και το ύψωσαν σε μνημεία. Στους Δελφούς, το περίφημο χάλκινο τρίποδο των Πλατεών, το σύμβολο κοινής νίκης. Στην Ολυμπία, τα λαμπρά
αναθυμιάματα προς το Δία και στις ίδιες τις πλατεές έναν τύβο για τους πεσόντες συμμάχους. Έτσι, η μνήμη της μάγης δεν έμεινε μόνο στο στόμα και στα βιβλία, αλλά χτίστηκε σε λίθο, σε χαλκό, για να θυμίζει στους αιώνες πως εκεί το 479 π.Χ. η Ελλάδα στάθηκε ενωμένη και ελεύθερη. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, πατήστε εγγραφή και μοιραστείτε το για να στηρίξετε την προσπάθεια.